Μπρικάκι φορτιστή. Τι πρέπει να προσέξεις, από πού θα αγοράσεις αυθεντικό και φυσικά το πώς θα καταλάβεις ότι είναι μούφα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αν σου αρέσουν και άλλα τέτοια βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα από ένα βίντεο. Επίσης, δεν ξεχνάς dimigeo.gr αλλά και Instagram για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Και περιμένω να μου πεις στα σχόλια ποιο θα θέλεις να είναι ένα από τα επόμενα βίντεο και φυσικά να με ρωτήσεις οποιαδήποτε ερώτηση έχεις. Το συγκεκριμένο που έχω στα χέρια μου είναι το αυθεντικό της Apple. Πώς όμως εγώ ξέρω ότι το συγκεκριμένο είναι το αυθεντικό της Apple, όχι απαραίτητα επειδή έχει αγοραστεί από ένα Apple κατάστημα. Πριν όμως πάμε να σας εξηγήσω, να σας πω μια ιστορία. Είμαι στη δουλειά και με φωνάζει μέσα στο γραφείο ο διευθυντής μου και μου λέει: Γιώργο, βάζω στο. Είχε πάρει το iPhone 15, βάζω, λέει, το καλώδιο που είναι αυθεντικό και το μπρικάκι μου είναι αυθεντικό. Βάζω το καλώδιο στο iPhone μου και κάνει blink να φορτίσει. Μετά από 2-3 δευτερόλεπτα σταματάει η φόρτιση και ξανακάνει blink. Αυτό γινόταν συνέχεια. Όσο είχε στο ρεύμα το τηλέφωνο δεν φόρτιζε, έδειχνε να φορτίζει και συνέχεια απενεργοποιούνταν το καλώδιο. Δηλαδή έκανε το blink. Πλίνκ, πλίνκ, αυτό το πράγμα που κάνει ουσιαστικά το καλώδιο όταν το συνδέεις στο ρεύμα. Αυτό σημαίνει ότι το κινητό δεν μπορεί να πάρει ρεύμα. Του λέω, φταίει το καλώδιο και μου λέει, μα όχι, είναι το αυθεντικό καλώδιο που είχε μέσα το κουτί του iPhone. Τότε λέω, φταίει το μπρικάκι και μου λέει, μα πώς λέω, αφού είναι αυθεντικό. Παίρνω λοιπόν το μπρικάκι, το κοιτάω σε ένα συγκεκριμένο σημείο που θα σας πω, το βλέπω και του λέω ότι το μπρικάκι είναι μούφα. Και μου λέει, αποκλείεται, λέει, το έχω πάρει, λέει, αυθεντικό. Του λέω μισό λεπτό. Πηγαίνω στην τσάντα μου, φέρνω το δικό μου το brick, το συγκεκριμένο, του το βάζω στο ρεύμα και το τηλέφωνο του δούλεψε κανονικά και φόρτιζε κανονικά. Και μου λέει, πάρα πολύ περίεργο, ρε, λέει, αφού για αυθεντικό το πήρα. Ναι, του λέω, μοιάζει, αλλά δεν είναι. Πώς λοιπόν θα ξεχωρίσουμε τα αυθεντικά από τα κανονικά bricks? Το συγκεκριμένο brick που έχω εγώ στα χέρια μου είναι αυθεντικό. Άμα θα τσεκάρετε ανάμεσα στους πόλους ουσιαστικά της φόρτισης, όλα τα γράμματα είναι αχνά και πάρα πολύ μικρά και πολύ πιο σωστά και όμορφα περιποιημένα. Εδώ πέρα γράφει ότι είναι 20 βατ και από την άλλη την πλευρά, από την αριστερή, έχει εδώ το σηματάκι της ανακύκλωσης και σου λέει κιόλας κάποια ακόμα. Φυσικά έχει στη μέση τον συριακό κωδικό του brick, από πάνω έχει το λογότυπο της Apple και ανάμεσα έχει και το CE που σημαίνει ότι είναι το αυθεντικό. Θα μου πεις τώρα, ρε εσύ Γιώργο, και το δικό μου έτσι είναι και όλα τα μπρικάκια είναι έτσι. Όχι. Η διαφορά είναι ότι τα μούφα τα bricks δεν έχουν ακριβώς τα ίδια, αλλά είναι λίγο πιο έντονα τα γράμματα. Δεν έχουν το ίδιο βάρος, είναι πολύ πιο ελαφριά και φυσικά πολλές φορές αυτές εδώ, οι άκρες εδώ, σπάνε πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή εδώ είναι μούφα. Εάν βάλεις το δάχτυλο ανάμεσα στους δύο πόλους, θα καταλάβεις τη διαφορά. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω μούφα στα χέρια μου. Ήθελα να πάρω της δουλειάς, αλλά το ξέχασα την Παρασκευή να το πάρω. Και να μπορέσω να σας δείξω ακριβώς τις διαφορές, να το μετρήσουμε με το παχύμετρο και να σας δείξω και τη διαφορά του βάρους. Αλλά να ξέρετε, είναι ελαφρύτερο. Αυτό είναι αρκετά βαρύ σε σχέση με το άλλο. Το άλλο είναι πραγματικά πολύ ελαφρύτερο. Ανάμεσα στους πόλους εδώ υπάρχει ελαστικότητα που εδώ πέρα δεν υπάρχει. Είναι πολύ πιο σκληρή η πόλη. Και θα σας δείξω και τη συγκεκριμένη φωτογραφία που βλέπετε ότι το αυθεντικό είναι αυτό που έχει τα πιο άχνα γράμματα και από την άλλη την πλευρά είναι αυτό που έχει τα πιο έντονα γράμματα. Αυτό που έχει τα πιο έντονα γράμματα είναι το μούφα. Βλέπετε όμως ότι δεν έχει καμία απολύτως διαφορά. Η συγκεκριμένη φωτογραφία λοιπόν μας δείχνει τις διαφορές. Βλέπετε ότι στη φωτογραφία την επάνω το μπρικάκι είναι το αχνό. Δηλαδή είναι σαν αυτό που έχω εγώ στα χέρια μου. Άμα τσεκάρετε, δεν μπορείς να διακρίνεις ακριβώς όλες τις πληροφορίες. Πρέπει να το κάνεις πάρα πολύ κοντινό. Το ακριβώς από κάτω είναι πολύ πιο φωτεινό, πολύ πιο έντονο. Οπότε, το κάτω είναι το μούφα και το πάνω είναι το αυθεντικό. Καταλαβαίνετε λοιπόν και εσείς ακριβώς τις διαφορές που έχουν. Τώρα, θα μου πεις ότι η συσκευασία, ρε Γιώργο, έρχεται κανονικά, γιατί η συσκευασία όντως είναι συγκεκριμένη. Είναι αυτή εδώ που δεν έχει καμία απολύτως διαφορά με την Apple. Με τις Apple τη συσκευασία. Επίσης, σας είχα δείξει παλιότερα σε ένα βίντεο πώς μπορείς να αναζητήσεις αν είναι αυθεντικό ή μούφα ο φορτιστής που έχεις. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στα καλώδια και στα bricks, γιατί η Apple δεν σου δίνει δυνατότητα μέσω του συριακού να βρεις αν είναι αυθεντικό ή όχι. Δυστυχώς. Οπότε, προτιμότερο είναι να ψάχνεις ένα brick σε official καταστήματα Apple, όπως είναι πολύ μεγάλα πολύ καταστήματα που έχουν την πιστοποίηση. Είτε ότι είναι Apple πιστοποιημένα ή ότι είναι επίσημη reseller.
Επίσημοι resellers στην Ελλάδα είναι το Ice Storm και ο Κοτσόβολος. Δυστυχώς πρέπει να σας πω τα ονόματα, αν και δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Είναι δύο επίσημα resellers τα οποία έχουν σίγουρα αυθεντικά bricks και αυθεντικούς φορτιστές. Πώς θα μπορέσεις εσύ να καταλάβεις αν είναι αυθεντικός ή όχι? Δεν υπάρχει περίπτωση αυθεντικός φορτιστής να έχει κάτω από 25 ευρώ. Σας το λέω με το χέρι στην καρδιά, η Apple δεν υπάρχει περίπτωση να σου πουλήσει αυθεντικό φορτιστή κάτω από 10 ευρώ. Οι μούφα φορτιστές έχουν κάτω από 10 ευρώ, οπότε είναι ένας λόγος και ένας παράγοντας να καταλάβεις. Θα δώσεις λίγα παραπάνω, 25, τουλάχιστον 25-25 plus, για να μπορέσεις να πάρεις σίγουρα ένα αυθεντικό brick. Οπότε, μην νομίζετε επειδή η συσκευασία είναι ίδια, ότι θα σας έχει και το καλώδιο μέσα και το φορτιστή που είναι safe και αυθεντικό. Οπότε, καλώδια αυθεντικά και φορτιστές παραγγέλνουμε μόνο από official καταστήματα. Δυστυχώς, το Scrooge, αν και είμαι πολύ fan με το Scrooge και το ξέρετε γενικότερα και το έχω πολύ καλή σχέση με το Scrooge και το αγαπάω πολύ, έχει μούφα φορτιστές. Δεν φταίει το Scrooge γι' αυτό, φταίνε τα καταστήματα τα οποία τα φέρνουν και τα πουλάνε σαν μούφα φορτιστές. Οι συγκεκριμένοι φορτιστές που έχουν το Scrooge είναι στα 9,90€. 9,63 αυτή τη στιγμή και ο φορτιστής αυτός είναι μούφα. Είναι φορτιστής ο οποίος σίγουρα δεν είναι αυθεντικός, έχω παραγγείλει και δεν ήταν καθόλου καλός. Στη δουλειά επίσης παραγγέλνουν τους συγκεκριμένους για αυθεντικούς και τους είπα να μην τους παίρνουν γιατί δεν είναι αυθεντικοί. iPhone 15 και μούφα φορτιστής πλέον δεν έχουν καμία επαφή. Αν έχετε παλιότερο, δηλαδή από 14 και κάτω, θα φορτίσει κανονικά και με τον μούφα. Το iPhone 15 όμως λόγω του Type-C δεν μπορεί να πάρει την ίδια τάση. Ο συγκεκριμένος φορτιστής έχει σταθερή τάση ρεύματος, ενώ οι μούφα δεν μπορούν να έχουν την ίδια σταθερή τάση στο ρεύμα. Γι' αυτόν τον λόγο το iPhone 15 συνέχεια απενεργοποιεί και ξαναενεργοποιεί τη φόρτιση όταν το βάλεις με μούφα φορτιστή. Οπότε, λίγο προσοχή γενικά και να ξέρετε ότι αν παραγγείλετε φορτιστή που ισχυρίζεται ότι είναι αυθεντική και ανοίξετε το κουτί, περιγραφή γράφει ακριβώς. Το τροφοδοτικό 20W USB-C της Apple προσφέρει γρήγορη και αποτελεσματική φόρτιση οπουδήποτε και αν βρίσκεστε. Συμβατό με οποιοδήποτε συσκευή διαθέτει USB-C θύρα, το καλώδιο φόρτισης πωλείται ξεχωριστά. Δεν γράφει κάπου ότι είναι πιστοποιημένος αυθεντικός φορτιστής ή δεν γράφει κάπου ότι είναι αυθεντικός φορτιστής. Αν πάρετε τηλέφωνο και του πείτε ότι δεν ήταν αυθεντικός φορτιστής που μου πουλήσετε, δεν μπορεί να σου πούνε ότι δεν γράφει κάπου ότι είναι πιστοποιημένος αυθεντικός. Αν και γράφει φορτιστής της Apple, θα έπρεπε το σωστό να είναι να γράφει φορτιστής που μοιάζει με τις Apple. Θα μπλέξετε και αν προσπαθήσετε ουσιαστικά να τους πείτε, ρε παιδί μου, ότι αυτός που πήρε δεν είναι αυθεντικός, δεν μπορείς να αποδείξεις ότι αυτό που σου πουλήσαν ήταν για αυθεντικό. Θα είναι λίγο μπέρδεμα. Οπότε λίγο προσοχή προς την αγορά και να γνωρίζετε ότι ο συγκεκριμένος δεν θα είναι αυθεντικός. Επίσης, αν πάτε να δείτε στις αξιολογήσεις, που το προτείνω αναμφίβολα να το τσεκάρετε κάθε φορά, να πηγαίνετε, να πατάτε τις αξιολογήσεις και να βλέπετε βίντεο και φωτογραφίες. Φυσικά έχουμε και εμείς κάποια βίντεο και φωτογραφίες τα οποία ανεβάζουμε και γενικότερα κάνουμε αξιολογήσεις στα περισσότερα προϊόντα, που αν εμπιστεύεστε κάποιον creator, καλό είναι να βλέπετε αν έχει αξιολογήσει το προϊόν αυτό που θα αγοράσετε. Έχει 435 αξιολογήσεις και έχει 35 με ένα αστέρι. Τα 5 αστέρια είναι 322, γιατί προφανώς δεν έχουν iPhone 15 αυτοί που το αγόρασαν. Τώρα, 12 3 αστέρια, 17 2 αστέρια, 1 αστέρι 35 άτομα. Γενικά οι περισσότεροι λένε ότι το προϊόν είναι από μίμηση. Πολύ προσοχή δίνουν από μιμήσεις. Μεγάλη προσοχή στέλνουν ρέπλικα. Κατά τη φόρτιση ανεβάζει πολύ μεγάλες θερμοκρασίες. 4 με 5 μήνες χάλασε ήδη. Ένας, εγώ τη φωτογραφία που σας έδειξε την πήρα από τα σχόλια του Scrooge. Την βρήκα από έναν χρήστη που έχει κάνει σχόλια, από τον Κωνσταντίνο. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνο, για τη φωτογραφία. Επίσης, φωτογραφίες που φεύγουν, φεύγει κομμάτι από το brick του φορτιστή. Αν είναι αυθεντικός, δύσκολα να φύγει. Τα αγόρασε το φορτιστή Σεπτέμβριο και το Μάρτιο, έλειωσαν τα διαμαντάκια. Λιώνουν κιόλας οι φορτιστές. Οπότε, γενικότερα, πολύ πολύ προσοχή με τις απομιμήσεις. Αν δεν θέλετε να δώσετε μια περιουσία όπως 25 ευρώ, καλό θα είναι να πάρετε έναν γνήσιο third party εταιρείας, είναι προτιμότερο από το να πάρετε έναν μούφα. Αν και αν προτιμήσετε να πάρετε έναν καλό φορτιστή, πάλι θα δώσετε το ίδιο ποσό, 20 ευρώ. Αν είναι να δώσεις 20 ευρώ να πάρεις έναν φορτιστή καλό για το κινητό σου, τότε προτιμότερο είναι να δώσεις 25, 30 για να πάρεις τον αυθεντικό φορτιστή, το αυθεντικό brick. Μην τους αφήνετε να σας πιάνουν κορόιδο και μην τους αφήνετε να σας πουλάνε αυθεντικά προϊόντα. Από τη στιγμή που γράφει ότι είναι αυθεντικό, σημαίνει ότι πρέπει να υποστηρίζεται σαν αυθεντικό καλώδιο και σαν αυθεντικός φορτιστής. Όταν γράφει ότι είναι αυθεντικό και δεν είναι, τότε πρέπει να το πεις, όσο και να το έχεις αγοράσει. Φυσικά αυτοί δεν θα έχουν αυθεντικό φορτιστή να σου στείλουν, θα σου ξαναστείλουν ίσον μούφα και ίσως να δημιουργηθεί πρόβλημα και να μπλέξεις.
Οπότε, αν έχει κουράγιο και διάθεση να ασχοληθεί, τότε μπορεί να πάρει τα λεφτά σου και τα χρήματά σου πίσω και να πα να το πάρει από κάποιο official κατάστημα store στην Ελλάδα. Άιστρομ, Κοτσόβολο και ούτω καθεξής. Γενικότερα, λίγο προσοχή με του μούφα, του φορτιστέ. Αυτά είναι τα δύο βασικά πραγματάκια που πρέπει να προσέξετε. Τρία βασικά. Οπότε, ανακεφαλαιώνουμε. Προσέχουμε τα γραμματάκια να είναι εδώ πέρα σταθερά αυτά εδώ, γιατί αν είναι μούφα και το βάλει στην πρίζα, μπορεί να σου μείνει μέσα ο πόλος και να έχει πρόβλημα μετά με την πρίζα σου να μπορεί να το βγάλει. Ούκο λίγες φορές έχει γίνει και πολλοί το έχουν πάθει αυτό το πρόβλημα. Και φυσικά προσέχουμε και το βάρος. Αν σου είναι αρκετά ελαφρύ στο χέρι. No. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σα άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Αν σου αρέσουν και άλλε τέτοια βίντεο, μην ξεχάσει να κάνει ένα like, να πατήσει το κουμπί subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσει κανένα από ένα βίντεο. Περιμένω κάτω στα σχόλια να με ρωτήσει οτιδήποτε θέλει και φυσικά να κάτσει κάτω στην περιγραφή και να τσεκάρει όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι και σου είναι χρήσιμα. Και εμεί θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.